Χαρακτήρας. Εκτός χαρακτήρα και εκτός εαυτού. Εγώ δεν βρίσκω κάποιον άλλο χαρακτήρα για να ταυτιστώ πάντως. Βασικά, πολλές φορές έχω πρόβλημα να ταυτιστώ με τον εαυτό μου. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Δεν νομίζω ότι θα ήθελα να είμαι κάποιος άλλος. Βασικά πιστεύω ότι ίσως θα μπορούσα να είμαι μια καλύτερη εκδοχή του δικού μου εαυτού. Δεν πιστεύω ότι θα ήθελα να μοιάσω τελείως σε κάποιον, γιατί σίγουρα υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που τους θαυμάζουν για διάφορα πράγματα που έχουν κάνει στη ζωή τους, αλλά δεν θεωρώ ότι κανένας με εκφράζει απόλυτα για να μπορώ να πω ότι θα μπορούσα να βγω εκτός αυτού έτσι, ώστε να μοιάσω σε αυτόν. Βασικά, πιστεύω ότι θα μου άρεσε να είμαι ένας άλλος χαρακτήρας. Θα μου άρεσε να είμαι πολλοί άλλοι χαρακτήρες. Στιγμές που καταφέρω να το κάνω, να ταυτίζομαι με τον εαυτό μου και να μην είμαι εκτός εαυτού, νιώθω εντάξει τέλεια. Το θέμα είναι όμως, τελικά είναι ο εαυτός μου να είμαι εκτός εαυτού ή να είμαι ένα με τον εαυτό μου. Με προβληματίζει. Δεν ξέρω. Θα μου άρεσε να είμαι πάρα πολλοί χαρακτήρες και δεν θα μου άρεσε να είμαι κάτι συγκεκριμένο. Νομίζω ότι αυτό έχει να κάνει με το ότι είμαι αυτός ο χαρακτήρας που είμαι και το βλέπουμε μέσα από εμένα. Δηλαδή, για παράδειγμα, σε ένα όνειρο, μπορείς να είσαι ο εαυτός σου, αλλά στη σφαίρα της φαντασίας σου. Μπορούσες να είσαι όπως θέλεις, εμφανισιακά, όπως θέλεις σε σχέση με τους άλλους, θα μπορούσες να έχεις διαφορετικούς φίλους, να ζεις αλλού, να κάνεις άλλα πράγματα, να ζεις σε άλλη πόλη, γενικά να είσαι τελείως διαφορετικός, αλλά να παραμένεις ο εαυτός σου. Αν ήταν όμως να επιλέξεις ένα χαρακτήρα. ναι, τώρα συγκεκριμένα αν ήταν να επιλέξω έναν χαρακτήρα, μπορεί να επέλεγα μια συγγραφέα, τη Rosamund Pilcher, γιατί από μικρή που ήμουνα έχω μεγαλώσει με τα βιβλία της και μου αρέσει όχι τόσο για τον τρόπο, για αυτά που γράφει, τα οποία στην ουσία είναι φανταστικά με τις θεωρήματα. Μου αρέσει για το πώς παρουσιάζει τα πράγματα μέσα από έναν τοπικό κόσμο, ας πούμε, σε μια αισιόδοξη πλευρά της ζωής, και επειδή γενικά είμαι αισιόδοξος άνθρωπος, πιστεύω ότι αυτή θα με εξέφραζε. Με ένα άτομο που έχει κάτι από τον εαυτό σου. Ναι, θα μπορούσα να ταυτιστώ αυτό στην ουσία με έναν άτομο που έχει κάτι από τον εαυτό μου. Θα μπορούσε να γίνει και το αντίθετο βέβαια, αλλά εγώ πιστεύω ότι είμαι πιο πολύ από τους ανθρώπους που θα μπορούσα να ταυτιστώ με κάποιον. Έχουμε κάτι κοινό. Αν ήσουν κάποιος χαρακτήρας που έχεις διαβάσει, που σε έχει εμπνεύσει, ποιος θα ήταν αυτός? Δεν νομίζω ότι έχω κάτι σαν είδωλο και θα ήθελα να είμαι κάποιος άλλος άνθρωπος, μου φαίνεται πολύ περίεργο. Εντάξει. Αν ήθελες να είσαι όμως κάποιος άλλος χαρακτήρας. Εδώ μιλάμε, έχω πράγμα να ταυτιστώ με μένα. Λέει, θα μπορώ να ταυτιστώ με άλλους. Κάποιος που να σε εμπνέει, που να έχεις διαβάσει, να έχεις δει. Με εμπνέει ο χαρακτήρας της Άννα Καρίνα στο Τρελό Πιερό. Αν και μου φαίνεται ότι αυτή είναι ακόμα πιο διχασμένη από μένα. Μάλλον μερικοί είναι προσωπικότητες οι οποίες είναι, στις οποίες τους μοιάζω στο λίγο και είναι στο άλλο άκρο. Δεν ξέρω. Δηλαδή πιστεύω ότι το θέμα προσωπικότητα, εαυτός και το εγώ μας, όταν δεν ταυτίζονται, υπάρχει ένα πρόβλημα. Σε αυτή την ταινία, αυτός ο χαρακτήρας γιατί σου αρέσει, έστω και λίγο? Μου αρέσει γιατί είναι τόσο όμορφη, τόσο εθέρια και ναι, το δεν είναι προσωπικότητα. Για μένα είναι βασικά. Εγώ πιστεύω ότι η εξωτερική εμφάνιση δείχνει την προσωπικότητα. Και ναι. Και είναι εντελώς τρελή. Είναι το έτερο νήμιση του τρελού Πιερό. Και δηλαδή είναι εκεί πέρα σε μια σκηνή, τρέχουν με το αυτοκίνητο και λένε ο έρωτας είναι σαν να τρέχεις χωρίς φρένο με 200 χιλιόμετρα σε έναν γκρεμό. Και απαντάει, ξέρω εγώ, ο άλλος,
Αυτό είναι ο έρωτας, δεν θα θέλω τότε, αλλά αυτό κάνω. Δεν το πω τόσο καλά. Την είχε δει ο άλλος με αυτό στην ταινία. Και τότε δεν θυμάμαι καλά. Ναι. Όχι, πέρα από την πλάκα. Ο έρωτας θα μπορούσε λοιπόν να σε βγάλει εκτός αυτού. Ή να με βάλει στον εαυτό μου. Ναι. Υπάρχει κάποιο πρόσωπο που το εκφράζει αυτό? Κάποιο βιβλίο, κάποια ταινία, κάτι? Κάποιο πρόσωπο που το εκφράζει αυτό, κάποιο βιβλίο, κάποια ταινία. Δεν μπορώ να σου πω κάτι συγκεκριμένο τώρα γιατί είναι πάρα πολλά. Απλά πιστεύω ότι γενικά οι περισσότεροι άνθρωποι που έχουν κάνει πράγματα που θαυμάζω, από μουσικούς μέχρι καλλιτέχνες, μέχρι ηθοποιούς ή οτιδήποτε, είχαν ή έχουν μία τέτοιου είδους απομόνωση, την οποία εγώ δεν μπορώ να πετύχω για πολύ καιρό λόγω συναισθηματικής φόρτισης. Τώρα από εκεί και πέρα, τι θα ήθελα να είμαι, δηλαδή τι δεν μπορώ να κάνω λόγω επιλογής φυσικά, αλλά τι θα μου άρεσε να μπορώ να κάνω, θα ήταν να μπορώ να κλειστώ τελείως στον εαυτό μου, να είμαι ένας χαρακτήρας, ας πούμε, που έχω σπάσει τους κοινωνικούς δεσμούς και ουσιαστικά απλά ανακαλύπτω εμένα χωρίς να επηρεάζομαι από τίποτα. Πιστεύω ότι τα εξωτερικά ερεθίσματα μας καθορίζουν πάρα πολύ την άποψη που εμείς για μας. Γιατί όταν κάποιος είναι μόνο ο εαυτός του, βασικά στο τέλος το χάνει. Πιστεύω μυστικά. Αυτό.